Αύριο μεθαύριο μπορεί να πάρουμε αμάξι, Μάρη. Έχεις δίκιο. Το κόλλησες. Τώρα το κολλήσω. Τι είναι αυτό, τζάκι, δεν το θέλω. Α! Με προβολώνει! Ποιος? Πού είναι? Δεν ξέρω. Από τα δεξιά με πυροβόλησε. Έχει το νου σου, κοίτα εσύ που δεν σε έχει δει. Σε μένα είναι. Αυτόματα έχουν. Ω, κάτσε. Τον έριξα. Γαμίσου. Το σκότωσα. Ωραίος. Ωραίος. Έχει άλλον ή ένας ήταν? Δύο έχω σκοτώσει. Μπράβο ρε Μάρη. Πάλι εγώ έκανα το πειραματόζω ρε φίλε. Αναλογίζουν σε μένα για να τους σκοτώνω άλλους. Γιατί τέτοια θα. Μάριε.